Το αποτέλεσμα αυτής της ασφαλιστικής μεταρρύθμισης. Εσείς θα φέρετε νέα πρόταση για το ασφαλιστικό? Προφανώς θα φέρουμε. Θα προτείνετε μειώσεις σε συντάξεις, στις κύριες, τις επικουρικές, τις μελλοντικές συντάξεις. Τι θα λέει περίπου αυτό, μπορείτε να μας πείτε? Λέτε ότι θα φέρει, τον άκουσα και τον Κυριάκο, θα φέρω, λέει, νέα πρόταση για το ασφαλιστικό. Δεν μας έχει πει κανείς από τη Νέα Δημοκρατία. Τι θα περιλαμβάνει αυτή η νέα πρόταση? Δεν είμαι στην επιτροπή που θα το φέρει, αλλά μπορώ να σας πω ότι για παράδειγμα. Θα έχουμε μειώσει στις συντάξεις, τι λέτε? Πρέπει να έχουμε μειώσει στις συντάξεις. Αύξηση στις συντάξεις δεν νομίζω ότι δεν μιλάω για αύξηση. Μιλάω αν θα έχουμε μειώσεις. Θα έχουμε. Προφανώς θα έχουμε. Θα υπάρξει. Βγάλαμε και την είδηση της βραδιάς, φίλες και φίλοι. Αλλά κοιτάξτε. Η Νέα Δημοκρατία θα προτείνει στην πρότασή της μείωση των συντάξεων. Ποιων συντάξεων? Δηλαδή, με συγχωρείτε, αυτό το οποίο συζητάμε τώρα έχει μείωση των επικουρικών συντάξεων. Έχει μείωση του εφάπαξ. Έχει μείωση. Για ποιο λέτε το? Αυτό που έχει παρουσιάσει η κυβέρνηση. Για τις μελλοντικές ή για τις υφιστάμενες? Εσείς πού θα μειώσετε, στις μελλοντικές ή τις υφιστάμενες? Να συζητήσουμε καλύτερα τι προτείνει η κυβέρνηση. Γιατί πώς θα τοποθετηθούμε? Υπάρχει μια αρχική πρόταση. Καταρχήν να δούμε πόσο ρεαλιστικό είναι, με συγχωρείτε, να φέρει πρόταση τώρα η Νέα Δημοκρατία. Να το δούμε. Αν είναι καταρχήν, αν ενδιαφερόσασταν για πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, θα έπρεπε να είχατε. Θα παρακαλέσω, κύριε Κίτσο, θα παρακαλέσω να μην παρεμβαίνει ο αγαπητός κύριος Μπαλωμανάκης στο συγκεκριμένο μόνο. Παρακαλώ πολύ. Τώρα καταλαβαίνόμαστε. Σας ρωτώ λοιπόν, η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας θα είναι για τις υφιστάμενες συντάξεις ή για τις μελλοντικές? Ένα λεπτάκι. Για τα υφιστάμενα εφάπαξ ή για τα μελλοντικά εφάπαξ? Λοιπόν. Για τις υφιστάμενες επικουρικές ή για τις μελλοντικές επικουρικές? Παρακαλώ. Λοιπόν. Πολύ απλά τα ερωτήματα, θέλουμε σαφείς. Επειδή είστε πολύ. Εσείς έχετε ωραίο δημόσιο λόγο. Πείτε τα, να τα καταλάβουμε. Θα περιμένετε 2-3 εβδομάδες για να πληροφορηθείτε. Άρα δεν είστε έτοιμος να πείτε. Ένα λεπτάκι τώρα, γιατί σε 30 δευτερόλεπτα θέλετε και την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας. Όχι, δεν θέλω αρχίσουμε από την πρόταση της κυβέρνησης. Τη γενική ιδέα, γιατί εμείς μιλάμε σε αυτό που είπατε στην αρχή. Ότι θα έχουμε μειώσει τις συντάξεις. Η γενική ιδέα είναι ότι θα υπάρξει μείωση του κόστους που έχει για τον προϋπολογισμό το ασφαλιστικό συνταξιοδοτικό σύστημα. Γιατί δεν μπορεί να χρηματοδοτηθεί.